σας και σήμερα θα παίξουμε... Μπράβο. Γεια σας και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Έγινε fail. Και έχουμε κάτι special σήμερα, όπως βλέπετε. Έχω παίξει λίγο. Απλά είναι το καλύτερο από το εκεί πέρα. Απλά look. Σημάστε όλα αυτά που θα δω. Απλά κοίτα look. Χάρτες. Σε εμάς δεν τους φτιάξει. Τα minecarts. Το witch. Μπορεί να πιστεύετε να λέτε είναι mod. Αλλά δεν είναι. Και εγώ κάνω μαλακίες. Για απλώς δεν ξέρω, το sensitive είναι πολύ ψηλό και γεννάει έτσι, ξέρεις. Αυτό είναι πόσο. I don't know that. Ξέρω εγώ, αν βρεις μια γούση και σκοτώσεις, θα πιο τυχερός, γιατί πάει να πει το γου τέτοιο. Αλλά πρέπει να σημαίνει πώς είναι να πάει να πει. Προς κουπλοδίνικες. Όχι, αυτό είναι το μόνο mob που έχει καινούριο. Αλόγα δεν έχει, κατάρα. Λοιπόν, πετάξουμε λίγο αυτά. Και κάτι καινούριο. Μπορεί να μην το πιστεύετε, αλλά επιτέλους είσαι. Die, Able Armor. Και τα καινούρια. Όλοι αυτοί με βλέπω να τη βάψουμε. Hoppers, Droppers, Dispensers, Redstone Combator, Redstone Repeater. Και αυτά τα καινούρια από Redstone. Και τώρα Item Frames, απλά, yes. Cauldron. Δεν ξέρω εγώ πας στο Craft Table, ξέρω εγώ έτσι. Craft Table, πας εδώ και σου βάζεις τέτοιο. Αυτό είναι άλλο. Πας να δείξεις παράδειγμα. Φες το Cauldron, βάζεις νερό και μετά απλά βάζεις ένα χρώμα του σες, έτσι. Και εγώ κάνω πειράματα. Οκ. Και πλάκα, δηλαδή λέμε τώρα να πάω να βρω ένα χρώμα. Δεν το έχω κάνει. Δεν έχω κάνει το τέτοιο και το τέτοιο. Λέμε πάμε με πορτοκαλί. Λέμε τώρα δεν έχω armor. Απλά λέμε ότι έχω αυτό. Ξέρω εγώ το fuck. Βάζει κλικ, μπαμ βάφεται. Δεν έχει πολλές αλλαγές, ξέρετε. What? Νομίζω πως έχει γκλιτσάρει. Και θα μπορούμε να τη φορέσουμε. Και... μην πείτε σε κανέναν τι μου έχω σας φρέντι. Απλά μην το πείτε. Okay. Ας βλέπετε είναι πολύ καλό. Δεν ξέρω εγώ σαν τα mod που τα φορήσεις και τα ωραία. Για κάπες, για τις κάπες, δεν πολλές υπάρχουν, αλλά για το Minecraft Pocket Edition δεν έχουν έρθει. Θα ήταν ωραίο αν είχαν έρθει. Αλλά αυτά είναι τα πιο πολλά update. Έχουμε τα maps, δεν ξέρω αν σας το είπα, ας το ξαναλέω. Και εδώ πέρα έχω ένα τεστ για να σας δείξω ότι δουλεύει. Τέλειο. Και το άλλο. Απλά κοιτάξτε λίγο τα όρους που πετάγονται. Είναι ωραίο για παγίδα, ξέρω να βάζω ένα τέτοιο με redstone. Και μόλις έρχονται τα τέρατα, θα προβολεί. Και εδώ πέρα δεν νομίζω ότι πρέπει να έχουν λίγο χαλασμένα, γιατί αν πας πάνω τους, κοιτάξτε, δεν χοροπηδάς. Μόνο έτσι. Και νομίζω ότι πρέπει να πηδάς συνέχεια για να μπορείς να πετάξεις πιο ψηλά. Ενώ λέμε αν κάνουμε αυτό εδώ, ακόμα να πατάς δύο φορές και να μπορείς να πετάς πιο. Τώρα δεν ξέρω αν το έχω πέσει και το σημάζει, αλλά... yeah. Είμαι χαρούμενος. Fail, απλά όχι, fail. Οκ. Όπως είδατε, απλά το παιχνίδι είναι τέλειο. Δεν μπορώ να πω τίποτα. I believe I can fly. Αυτό είναι καλό για όταν πέφτετε. Ξέρω εγώ, έχετε ένα σπίτι που είναι ψηλό εδώ, μπορείτε να βάλετε αυτά εδώ. Οκ, ξέρω εγώ. Βροχή! Οκ. Εδώ πέρα το έχω βάλει εδώ για τεστ. Δεν μου φαίνεται καλή ιδέα, αλλά... απλά κοιτάξτε. Ναι, φτιάχνεται αυτό.
Πράσινο και αυτό και μια χαρά είναι. Λολ. Okay. Τώρα μπορείς να πετάς πράγματα. Θα το έδειξα πριν το έκανα. Yay, ελπίζω να το θυμάστε. Ήταν πριν 4 λεπτά. Και 4 λεπτά. Να κοίτα. Απλά είναι γάμα του. Παίκτα γρουπ. Απλά πάω για το επόμενο. Το επόμενο είναι το Hopper. Που δεν ξέρω γιατί δεν ξέρω αλήθεια. Ξέρω εγώ. Δεν θυμάμαι τι κάνω. Ναι, απλά εγώ το. Οκ, είναι λίγο νομίζω έχει bug. Γιατί το Hopper είναι έτσι. What the fuck. What more junk. OMG. Είναι ωραία πάλι. Και πάμε για το Minecraft Chest. Τα οποία είναι καλύτερα πράγματα. Ξέρω αν είσαστε με φίλο στο server να παίζετε. Συνέβη πολύ. Γιατί ξέρω εγώ αν πάτε λέμε μέσα στους ίδιους πράγματα και έχει βάλει ωραία τους server στο channel έτσι. Να το κουνάς και μετά να φύγει. Γι' αυτό είναι γαμάτο. Απλά. Το αφήσω εκεί. Γιατί όχι. Το αφήσω. Γεια σου. Έκανα τις αγελάδες μεγαλύτερες. Wait a minute. I think they do it. Νομίζω πως οι αγελάδες είναι μεγαλύτερες. Έτσι μου φαίνεται. Εδώ. I don't know. Νομίζω. Κοίτα αγελάδα. Περιμένε. Νομίζω. Για απλά εγώ έχω καιρό να ζω αγελάδα. Για απλά εγώ έχω. Δεν ξέρω. Να, μπορούμε να ανοίγουμε chest. Τι άλλο θέλετε. Πες το στο νος. Οκ. Λοιπόν. Αυτά για σήμερα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye bye.